28 Ιανουαρίου σήμερα, η θερμοκρασία έξω στους 4 βαθμούς. Εμείς πάμε για ένα ψαροτουφεκάκι στα ωραία της Χαλκιδικής. Φτάσαμε στο μέρος, ετοιμαζόμαστε, σχεδόν έτοιμοι είμαστε, άλλα 5 λεπτάκια έχει. Η μέρα φαίνεται πολύ ωραία, θα βγει και ο ήλιος, θα έχει ζέστη, μια χαρά. Όλα καλά. Έχουμε και ένα φίλο μας εδώ πέρα. Ο φίλος μας θα μας φέρει το γούρι σήμερα. Αυτά. Τα λέμε. Το ψαρεματάκι τελείωσε. Τα μόνα που πρόλαβα και έβγαλα αυτά. Ψαράκια δεν είδαμε. Και τα ποδάκια ωραία. Έτσι. Ήρθαμε εδώ για καναλαβράκι και τα τιάφτα. Αλλά 2 δελφίνια μας το χάλασαν. 2 κεφαλάκια πήρα εγώ. Και αυτά μικρά. Και 3 χταποδάκια εδώ πέρα. Και όλα καλά.